Πάμε. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σε βλέπω λίγο γκλαμμένη. Ειλικρινά, φίλες μου, τέτοιο κλάμα που έκανα σήμερα για αυτό το φαγητό, αυτά τα κρομμύδια, τόσο αψά, τόσο καυτερά, 100 τέχνες χρησιμοποίησα να μην κλάψω, αλλά μέχρι τώρα με καίνε τα μάτια μου. Όχι νερό άνοιξα, όχι γυαλιά έβαλα, αλλά επιμέναση, δεν ξέρω. Ήταν για να καθαρίσουν τα μάτια σου. Το κρομμύδι. Με τα δάκρυα καθαρίζουν. Με το κρεμμύδι όμως δεν ξέρω πόσο είναι να καθαρίσασαι. Τέλος πάντων. Τι θα φτιάξουμε σήμερα. Τι θα φτιάξουμε. Είναι με κλάμα και με κόπο το φαγητό. Αξίζει όμως το Αξίζει, κλάμα φίλες και μου. το Είναι κόπο. εξαιρετικό. Είναι ωραίο. Είναι φιλετάκια, Μιχάλη μου, Από ψαρονέφρι. από ψαρονέφρι. Τα παίρνω έτσι όπως το βλέπεις, αλλά τα κόβω σε λωρίδες. Να το. Όπως θα είναι το κρεμμύδι μου και το πιπέρι μου, θέλω και τούτα να είναι έτσι μακρόστενες λωρίδες. Και Εδώ έχω... ζητάς από τον Κρεοπόλη να αφαιρέσει τις ίνες. Ήδη έχω αφήσει κάποιες για να δείτε. Τούτες οι μεμβράνες ήταν πιο μεγάλες και γυρών από το κρέας. Μου αφαίρεσαν αρκετές, αλλά στο κόψιμο αφαιρώ και εγώ για να μην τρώμε, Μιχάλη μου, και να τις βρίσκουμε μέσα. Άτε Λίζα μου, έλα να μου ετοιμάσεις μια μερίδα. Πρώτα να κάνουμε... Δείτε ωραία που βγήκε. Εν τω μεταξύ, τα μπολάκια μας, φίλες μου, λαδώνω τα λίγο με ελαιόλαδο. Βρέχεις ένα χαρτί και το αλήφεις. Με ελαιόλαδο. Έτσι βγαίνει ωραία το πουρέ από μέσα. Έλα να δούμε. Τι ωραίο φίλε. Σούλα πάνω από το πουρέ. Τώρα. Να τραβήσει έτσι. Να με φαίνεται όμως. Δεν πειράζει, λοιπόν, να τρώεις, βάλεις, να βγάλουμε φωτογραφία και μετά. Προτιμώ να βγάλω η φωτογραφία και μετά. Δεν τα φιλετάκια, τι ωραία. Το ίδιο σχήμα τους έδωσα με τις πιπεριές μου και τα κρεμμύδια μου. Παναγία μου, φίλες μου. Το πιάτο θα δουν το βίντεο και τα παιδιά της ξενοδοχειακής που μας είδα στο δρόμο και ήρθαν να μας ευχαριστήσουν, και όσοι δουλεύουν σε εστιατόρια πολυτελείας, είναι πιάτο πολυτελείας αυτό. Έτσι λέει ο Μιχάλης, α? Βέβαια, είναι πιάτο για ακριβά γούστα. Η γεύση είναι φανταστική, ειλικρινά. Φίλες μου, αν είσαστε εδώ και δοκιμάζετε, θα μου λέτε ότι έχω δίκαιο. Μαγιά με τα ωραία σάλτσα, σαν και μαρμελάδα. Είναι τι ωραία σάλτσα. Αυτό είναι. Έγινε κέικ. Πρώτα. Από το μάτι πάει κοντά, μετά δουλεύει η μύτη, η όσφρηση και ακολουθά η γεύση. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη να απολαύσουμε αυτόν το υπέροχο φαγητό που μας έφτιαξε σήμερα η Ελίζα. Σιγεία σας. Φανταστικό φαγητό. Πολύ μαλακό το κρέας, πάρα πολύ μαλακό, και η σάλτσα φανταστική. Ψηθήκαν ωραία. Πανεύκολο, φίλες μου, φαγητό. Κάντε το. Το ιδανικό ψήσιμο. Ούτε πιο λίγο, ούτε πιο πολύ. Γεύση. Εντάξει, Μιχάλη. Άσε κάμερα και έλασε like. Γεια σας, φίλοι μου αγαπημένοι. Φτιάξτε το, απολαύστε το. Προσφέρετε το στους αγαπημένους σας με πολύ πολύ αγάπη. Και θα σας την επιστρέψουν πίσω. Σίγουρα. Σίγουρα. Ό,τι δίνομαι, παίρνουμε. Και ό,τι παίρνουμε, δίνομαι. Έτσι είναι. Οι καλές σχέσεις είναι δώσε πάρε, κατά περίσταση. Φίλοι μας, κοιτάξτε πόσο εύκολα κόβεται το κρέας. Ούτε καν θέλει μαχαίρι. Δέστε πόσο μαλακόν είναι. Πάει να το πάρεις με το πυρούνι και κόβεται μόνο του σε κομμάτια. Τα έχει όλα. Ορταστικό φαγητό, νοστιμότατο, κανένας δεν μπορεί να του αντισταθεί. Πραγματικά θέλεις να γλύψεις και το πιάτο. Ένα πιάτο που μπορεί να συναγωνιστεί τα πιο ακριβά πιάτα. Τόσο ενθουσιαστικές. Παρόλο που δεν στοιχίζει πάρα πολύ. Τώρα, Πάμε με τα υλικά. Να πλύνω σέρκα μου πια το κρέας. Πάμε με τα υλικά μας. Εδώ έχω μισό κιλό ψαρονέφρι, καθαρισμένο όπως έχω πει. Μισό κιλό κρεμμύδια. Ήταν δύο μεγάλα κρεμμύδια. Ήταν είδες το έναν ιδίως ήταν τόσο μεγάλο. Και τα δύο ήταν μισό κιλό καθαρισμένα.
Αλλά το κόβω έτσι φετούλες λεπτές, μισό κιλό πιπεριές γλυκές, ό,τι χρώμα έχετε. Ήθελα και κόκκινο, αλλά ένιβρα δεν ξέρω γιατί. Επία 2 υπεραγορές και δεν ήβρα κόκκινο. Φαίνεται ότι ήθελε να γίνει με κίτρινο και με πορτοκαλί, Μιχάλη. Καμιά φορά συμβαίνουν και αυτά. Ναι. Και κάτι που να προσέξετε, είπα το άλλες φορές, οι πιπεριές. Όπως μας είπε και οι φίλοι του καναλιού η Ουρανία, Ναι. υπάρχουν αρσενικές λέει και θηλυκές. Εγώ δεν το ήξερα ότι υπάρχουν αρσενικές και θηλυκές, αλλά είχα παρατηρήσει ότι εκείνες που ήταν με 3 βουναλάκια, 3 χωρίσματα εσωτερικά. εξωτερικά που είναι τούτα. Ναι, εξωτερικά και εσωτερικά. Εσωτερικά ήταν πιο άδειες που μέσα και που τις γέμιζα δεν είχα πολλά σπόρια. Ενώ τούτες, Μιχάλη, με τα 4 είναι πιο γεμάτες μέσα. Είναι οι θηλυκές τούτες φαίνεται. Ναι. Και συνεχίζομαι. Πιπεριές γλυκές, μισό κιλό, καθαρισμένες και αυτές. Άστα. Άλλα υλικά. Θέλω το λαδάκι μου που θα Ελαιόλαδο. ελαιόλαδο, μισό ποτήρι, 100 ml. Εδώ είναι ένα ποτήρι τριμμένη ντομάτα, 200 ml. Το νεράκι μου εδώ, ένα ποτήρι, άλλα 200 ml. Μισό σφινάκι, είναι 20 ml. 2 κουταλιές περίπου. 2 κουταλιές, είναι βαλσάμικο με μέλι τούτο. Άρα είναι ξύδι βαλσάμικο με μέλι. Ξύδι βαλσάμικο με μέλι. Μία κουταλιά κέτσαπ, 15 γραμμάρια. Έναν κύβο λαχανικό ή ό,τι έχετε σπίτι σας. Ή εκείνους που φτιάχνω με φίλες μου. Δυστυχώς δεν έχω από τους δικούς μου σήμερα και θα βάλω από τούτους που αγόρασα. Εδώ είναι το πιπέρι, αρτισά, όχι είναι αρτισά, πιπέρι και κάρι. Τούτα, Μιχάλη, ό,τι θέλουν βάζει ο καθένας. Και ό,τι ποσότητα θέλει. Ό,τι ποσότητα. Είναι θέμα γούστου. Ακριβώς, το αλατάκι μου μαζί με τα κρεμμύδια και τα πιπέρια. Έχω και 2 σκελίδες, σκορδάκια εδώ που θα τα κόψω και τούτα, μακρόστενες λωρίδες όπως είναι οι πιπεριές μου και ένα μικρό ματσάκι μαϊτανών είναι 30 γραμμάρια. Πλυσμένος, στραγγισμένος, κομμένος. Στην κατσαρόλα τι έχεις? Τώρα ένα λεπτό. Να πλύνουμε τις πιπεριές μας, Μιχάλη μου, θα τις στραγγίσουμε και θα τις κόψουμε. Το κρεατάκι πάλι θα το πλύνουμε, παρόλο που λένε να μην το πλένουμε, αλλά εγώ το πλένω, το στραγγίζω να είναι στεχνό, γιατί θα το βάλω σε λάδι, να μην μου τεινάζει. Εδώ είναι που λαλείς τα μέσα, Μιχάλη. Τι έχω βάλει εδώ μέσα? Κρεμούλες. Ένα γκρεμούλες. Ριζόγαλο. Όχι, έχω φτιάξει τα πουρέ ατομικά που θα βάλω στο κάθε πιάτο μαζί με τούτα τα ωραία τα φιλετάκια με σάλτσα ντομάτας. Αλλά και διάφορα άλλα λαχανικά. Ένα αυκή ατομικό μέσα στο πιάτο του καθενός και ένα μπιζελί σαλτσούλα από πάνω. Είναι εξαιρετικά. Φίλες μου, συνταγή για πουρέ την έχω και μπορείτε, κάνετε αναζήτηση πουρέ από την Ελίζα και θα τη βρείτε. Σε τούτα έχω προσθέσει και μία κουταλιά ξύδι. Από ό,τι γράφουμε στην περιγραφή του βίντεο. Το βίντεο, ακριβώς. Πάντα τις συνταγές μου, φίλες μου, συνέχεια τις βελτιώνω. Και είδα ότι διά ιδιαίτερη γεύση και λίγο ξυδάκι μέσα. Μάλιστα, στο πουρέ. Στο πουρέ. Αλλά καθαρίζω τις πατάτες μου. Τις κόβεις σε κομμάτια και τις βράζεις. Βάζω νερό στην κατσαρόλα μου να βράσει μαζί με αλάτι και τις ρίχνω μέσα, να ψηθούν. Να ψηθούν καλά και μετά τις βγάζω, αλλά στην πιατέλα που θα τις κάνω, βάζω πρώτα τις 2 κουταλιές στο βούτυρο. Ώστε όταν ρίξω μέσα τις πατάτες μου, να λιώσει ο βούτυρος. Και τις λιώνω με το εργαλείο που λιώνουμε τα πουρέ. Και βάζω το γάλα μου, το ξύδι μου, το αλάτι και το λεμονάκι. Και τα κάνεις μια ωραία. Στο βίντεο μας για πουρέ, από ό,τι είδα, λιώνεις την πατάτα, μετά προσθέτεις το βούτυρο και μετά το γάλανο όσο πάρει. Μία με 2 κουταλιές. Να, έτσι να γίνεται. Αλλά τώρα προτιμώ και βάζω από κάτω το βούτυρο και ρίχνω από πάνω τις πατάτες, ώστε να μου λιώσει μαζί με τις πατάτες που λιώνω που βγαίνουν ζεστές, Μιχάλη. Επειδή βγαίνουν ζεστές, της πατάτας. Ακριβώς, και σωματώνεται μέσα στην πατάτα μου. Πιο ευκολία. Είναι αυτό που λες ότι κάθε φορά κάτι σκέφτεσαι. Ακριβώς. Κάποιες αλλαγές προς το καλύτερο. Και βλέπω ότι είναι καλύτερο. Ναι, αν είναι καλύτερη την υιοθετάς, αν δεν είναι καλή την απορρίπτεις.
Φίλες μου, τούτη η κατσαρόλα μπορεί να μπει και στο φούρνο. Σε κάποια φάση μπορούμε να το συνεχίσουμε στο φούρνο. Τώρα, φίλες μου, θα πάει το λαδάκι πρώτα, το ελαιόλαδο μου. Τα φαγητά μου προτιμώ πάντα με ελαιόλαδο να τα κάνω. Και θα πάει. Ανάψαμε τη φλόγα, να ζεσταθεί το λάδι. Θέλουμε ακόμα μία κατσαρόλα. Γι' αυτό έχω την άλλη κατσαρόλα. Πρέπει να έχουμε και μια κατσαρόλα δίπλα μας. Όπου θα βάλουμε προσωρινά τα ελαφρά τηγανισμένα φιλετάκια. Μέχρι να βράσει το λάδι μας. Όχι μεγάλο το μασέρι μου, να κόψω το κανένα σέρι. Προσπάθω με εκείνη τη μασέρα να κόψω το μαϊντανό, το σκορδάκι. Έγινε. Πρέπει για κάθε πράγμα να έχεις τα χρειαζόμενα σου. Να πάμε να δούμε αν το λάδι μας έχει. Ναι. Να έχω χρόνο να το κόψω, φίλες μου, διότι μέχρι να τελειώσω τα φιλετάκια μπορούμε να τα κόψουμε και πιο μικρά. Αν δεν θέλουμε να τα βρίσκουμε και πολλά μέσα. Όπως θέλουμε, κόβουμε το σκορδάκι μας, φίλες μου. Να συνεχίσουμε μετά. Πού τον άλλο. Κρύφτηκε από κάτω από το μαϊτανό. Άτε πάμε. Να δούμε το πρώτο. Άτε. Να βάλω από μύτη γραμμή. Να έχω πρόβλημα. Πάμε έτσι. Πάμε, φίλες μου. Μετά θα το κάνουμε στο άλλο, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε. Δεν κάνουμε να φύγει. Είναι πολύ φωτιά μας. Θα δυνατή η φλόγα μας. Χαμηλώσαμε λίγο τη φλόγα λοιπόν. Χαμηλώσαμε ακόμα λίγο. Μόλις θα σπίσει το κρέας από τη μια, το γυρίζεις από την άλλη. Ναι. Απλώς να θωρακιστεί, τίποτε άλλο. Δεν θα κοψίσουμε δάμε. Απλώς να κάνει μια γκρούστα. Ακριβώς. Και γίνεται πολύ μαλακό, Πολλά μαλακό. εξαιρετικό φαγητό. Μαζί με το πουρέ και τη σάλτσα του είναι υπέροχο. Ας το έκαμε σε πριν 2 μέρες και το απολαύσαμε. Το απολαύσαν και τα παιδιά. Έκανα το τακτικά και κάμε το και τούτο, δείξε το στις φίλες και στους φίλους. Είπαν τα παιδιά και φίλες μου δείχνω σας το και σας. Νόμιζα πως σας βιστώ. Εντάξει. Δυνάμει σας πάλι τη φλόγα. Πρέπει να το κάνω κάτω ρε. Πρέπει να το Μια χαρά είναι, θα τα καθαρίσεις. Φίλες μου, 1-2 λεπτά από τη μια και έναν από την άλλη. Σβήνω και μεταφέρω το στην κατσαρόλα μου απ' εδώ. Έχω τη δίπλα την κατσαρόλα. Πέφτει τούτο. Βλέπετε που άσπρισε. Απλώς να πάρει χρώμα άσπρο. Τούτο. Έτσι θα το ψήσω μετά. Έτσι μικρά φιλετάκια, Μιχάλη μου, που ψήνονται εύκολα. Πάει πολλά. Και τώρα να έρθουν τα κρεμμύδια. Και οι πιπεριές και τα σκόρδα. Άντε Μιχάλη, συνεχίζομαι. Άναψες πάλι τη φλόγα. Ναι. Και Θέλω. προσθέτεις τώρα πιπεριές, κρεμμύδια και τις 2 σκελίδες σκόρδο. Σκόρδο, εμβολική του την κατσαρόλα, διότι έχει και βάθος, αλλά είναι και πλατιά, έχει πλάτος, ώστε να μπορέσω να κάνω τη δουλειά μου εύκολα. Κάποιες που να πιάσουν πολλά, να κατέβουμε. Με τα λάδι. Ναι. Αν δούμε ότι θέλουμε ακόμα λίγο λάδι, φίλες μου, προσθέτουμε. Να μαλακώσουμε. Να μαλακώσουμε. Θα του ρίξω λίγο αλατάκι, να τα βοηθήσω να μαράνουν. Ένα κουταλάκι. Ένα κουταλάκι, μπράβο. Θα τα ανακατέψω, φίλες μου, και αν δω και χρειάζομαι λαδάκι, θα τους βάλω. Οπότε προσθέτουμε ακόμα 50 ml ελαιόλαδο. Ήταν να το πω από την αρχή και το ξέχασα. Δηλαδή συνολικά θέλουμε 150 ml ελαιόλαδο. 3/4 το ποτηρί. 3/4 το ποτηρί. Θα μαράνουν ελαφριά. Φίλες μου, σε τούτη τη φάση θα βάλω λίγη, ένα φτισά τούτη
χαμηλίζει. Μισό κουταλάκι, όσο θέλουμε μπορούμε να βάλουμε, δηλαδή 2 γραμμάρια. 1-2 γραμμάρια, θα βάλω και λίγο κάρι, πάλι 1-2 γραμμάρια, τούτα τα αρωματικά και το πιπεράκι, να μπει σε τούτο μισό κουταλάκι, για να μου δω και τα αρώματα που θέλω στο φαγητό μου. Πάμε μια χαρά με φαγητό. Αλλά έτσι γκρεμίδια είναι ξανάδα. Παναγία μου ρε, όλες τις τέχνες που ήξερα έκανα τις. Μα πολλά καυτέρα. Ήξερα, άλλες φορές όμως συνέβηκε έτσι πράγμα, δεν ξέρω γιατί. Το περιμένουμε, έτσι. Το περιμένουμε το μαράνο και θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Έκοψες τον άλλο σκόρδο. Έκοψα και τους δύο, τα δύο, τον έναν τον έκοψα σε φετούλες, τον άλλον έκοψα τον πιο μικρό. Παρόλο που εμείς δεν μας πειράζει, μα μέσα στο φαγητό δεν μυρίζει. Μπήκε μέσα στο φαγητό, καθόλου δεν μυρίζει. Έτσι να τους αλλάξω το χρώμα τους, Μιχάλη. Θέλω να τα φύγω έτσι ζωντανά τα κρεμμύδια μου και τις πιπεριές μου. Βάλες αρκετά. Αρκετά, αλλά εν τούτα μου να δω τη γεύση. Τα φιλετάκια μου είναι έτοιμα, φίλες μου. Είναι πάρα πολύ εύκολο φαγητό. Γίνεται γρήγορα. Είναι εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Δηλαδή στο, δεν θέλει πολύ δηλαδή. Τώρα που μαράνασε, να κατέβουμε όμως. Δεν τα αφήνουμε σε έναν τόπο να μας αρπάξουν τα κρεμμύδια. Οπότε θέλουν συνεχές και καλό ανακάτεμα. Ναι, ναι. Με το ξύλινο στο ποτάλι, φίλες μου. Τα φιλετάκια μου ήταν να το πιάω με την καστρούλα με την αλλά πάμε λίγο να αποφυγέρουμε. Ερουχήξαν το λάδι, Μιχάλη, ρε αυτό. Απορρόφησαν το λάδι, αλλά είναι να ψηφίσουν το μετά. Μπαίνει το ένα ποτήρι ντομάτας. Είναι τριμμένη ντομάτα. Το νερό του ένα ποτήρι τούτο θα το ρίξω μέσα στο δοχείο με την ντομάτα που είχα για να το ξεπλύνω. Πρώτα πάρτε την ντομάτα και να μπει και το νερό για να μας ξεπλυθεί σε τούτο το ποτήρι. Αφού το θέλουμε, χαμηλώνω με τη φωτιά. Μπαίνει η κέτσαπ. Μια κουταλιά 15 γραμμάρια για να δώσει μια ιδιαίτερη γεύση. Μια γλύκα. Όπου έχει ντομάτα φέρνει μια ξυνήλα και με την κέτσαπ χάνεται και φέρνει μια ιδιαίτερη γεύση. Δοκιμάστε την και στα όσπρια σας, φίλες μου, και να ξαναμιλήσουμε. Και να μπει η ύβος μας μέσα, να λιώσει και ενάρτη και το βαλσάμικο μας. Και το βαλσάμικο, φίλες μου, άλλη γεύση ωραία. Με την ντομάτα, το βαλσάμικο, σάλτσα ντομάτας πάει πάρα πολλά. Εντούτοια μικρά που διούν τις ωραίες γεύσεις. Θα το αφήσω, φίλες μου, να δέσει κάπως, όχι και πάρα πολλά, και θα βάλω τα φιλετάκια μου μέσα. Να τα αφήσω να πάρει την πράσινη του και θα συνεχίσω. Ωραίο να. Και να δοκιμάσουμε στο τέλος. Αλάτι, πιπέρι, ό,τι άλλο θέλει, θα το προσθέσω. Έτσι. Να σας αρέσει πολλά. Μια φορά να το κάνετε, να θέλετε να το κάνετε πάντα. Ειλικρινά, πάρα πολλά ωραίο. Και να προσθέσω, ναι, να προσθέσω τα φιλετάκια μου μέσα. Βάζω και τα φιλετάκια. Χαμηλή φωτιά. Και από εδώ και πέρα, αν θέλεις, μπορείς να το πάρεις στο φούρνο. Από τη στιγμή τούτη, φίλες μου, μπορούμε να το συνεχίσουμε και στο φούρνο, αλλά επειδή έναρκει πολλά ιδιαίτερα, μπορεί να το πάρω και στο χαμηλό το μάτι, Μιχάλη, να κλείσω την κατσαρόλα με το καπάκι της και να το αφήσω να τραβήξει και το κρέας, τούτη την ωραία σάλτσα, τούτα τα ωραία αρώματα. Συμφωνείς? Γιατί ωραίο που έγινε. Τούτο είναι το φαγητό μας, φίλες μου. Και που θα το σβήσουμε προς το τέλος, θα προσθέσω το μαϊντανό το ψιλοκομμένο. Άτω, κάτσουν καλά τα κρέατα μέσα. Θα το κλείσω, λέει, έτσι να το φύγω. Δηλαδή εσύ. Κλείστο να προς την και έτσι μεταφέρεις σε μικρή φλόγα. Σε μικρή φλόγα, κλείω και το καπάκι. Την κατσαρόλα μας και θα το αφήσεις έτσι εδώ να σιγοβράζει. Ναι, εμένα η κατσαρόλα μου, Μιχάλη, έχει και την τρυπίτσα που βγάλει τον ατμό. Αν δεν έχει κατσαρόλα τους, μπορούν να τα αφήσουν και έτσι. Μάλιστα, να μην κλείσουν τέτοιο. Να μην κλείσουν τέτοιο. Και εγώ να τα αφήσω και έτσι δεν έχει πρόβλημα, διότι θέλω να μου δέσει η σάλτσα, ωραία.
Και να ψηθούν ακόμα λίγο όλα τα υλικά που έχουν μέσα. Να δούμε και γεύση και θα προχωρήσουμε. Ήδη μυρίζει υπέροχα. Βέβαια. Συνεχίζει το φαγητό μας σε χαμηλή φλόγα. Δεν θέλει άλλο να κάνετε μαλίζα. Ναι, όλα τα ανακατεύουμε. Βέβαια. Βέβαια θα... Εν τούτον που άμα μπει στο φούρνο είναι πιο εύκολη από τα μητσεδά. Άμα το έχεις στην κατσαρόλα, ενώ το ανακατεύεις. Έχει το ζουμάκι του, ναι, έχει το ζουμάκι του βέβαια. Έχει, μα θέλουμε το γιατί να βάλουμε και πάνω στο πουρέ μας. Αλλά θα το αφήσουμε, είπαμε, να πάρουν όλα τα υλικά, να ψηθούν ακόμα λίγο και να πάρουν και τα αρώματά τους. Και έτσι λίγο να είναι, είμαστε πρeparados. Άντε Μιχάλη μου, μετά από 25 λεπτά είναι έτοιμο να το δούμε να δέσει η σάλτσα μας. Για να δώσω εγώ τη σάλτσα. Όπως στην ασπίδα. Με τι ωραία που μαράναν όλα. Αφήκαν το χρώμα τους οι πιπεριές μου. Το κρεατάκι είναι ωραίο. Να δοκιμάσουμε και γεύση. Αρωματικά μυρίζουμε και εδώ. Το κάρι είναι η αρτισιά. Το κείμενο είναι η αρτισιά που λέμε. Το αλατάκι του. Και το πιπεράκι. Άρα για να μαλακώσουν τα κρεμμύδια, Ένα λεπτούι, δοκιμάζω. μας πήρε περίπου ένα τέταρτο. Τίποτε δεν θέλω. Μα τίποτα φίλες μου. Είναι Από τη τέλειο. στιγμή που επέστρεψε σε το κρέας, τα αφήσαμε να σιγοβράζουν σε χαμηλή φλόγα για κανένα μισάωρο. Μισάωρο να δούμε να μας γίνει έτσι, να χυλώσει. Και εκτός από πουρέ μπορούμε να απολαύσουμε. Φίλε μου, να το σβήσω τώρα το φαγητό μου είναι έτοιμο, να σβήσω τον αποσμητήρα. Έγελασα λίγο το Μιχάλη Ζάψατο. Έσβησες το... Έσβησα και το φαγητό. Φίλες μου, μπορούμε να το συνοδεύσουμε με ριζάκι, με μακαρόνια, με μπουργούρι, Λιγούρι. με πληγούρι. Είναι πληγούρι, εμείς το λέμε πουρκούρι στην Κύπρο, είναι το πληγούρι, και με το πουρέ. Όλες αυτές τις συνταγές τις έχω στο κανάλι μας, απλώς να τις αναζητήσετε. Με το όνομά τους και στο τέλος να γράψετε από την Ελίζα. Από την Ελίζα και θα σας πω. Και συνεχίζουμε. Θα το αφήσουμε για λίγο, να κρυώσει λίγο, να πάρει τα αρώματα του και θα το βάλουμε, να το σερβίρουμε στο πιάτο. Έτσι, να έρθει και η ώρα του μεσημεριανού. Το μαϊτανό. Μπορούμε να το βάλουμε και στο πιάτο μας. Ναι, φίλες μου, λίγο θα βάλω από πάνω. Άρα τον όλον εδώ, Όχι, είναι ωραίο έχει και σβήσει τη φλόγα. Όχι, όχι, όχι. Να βάλω και έτσι, αλλά να φύγω και λίγο πράσινο για από πάνω. Είναι ωραίο να το σερβίρω έτσι, και τώρα να αλλάξει χρώμα μόνο να πήραμε. Κάρτου μια φωτογραφία όπως είναι τώρα με το πράσινο. Έλα. Προτιμώ να το βάλεις όλο και να μαλακώσει λίγο απλώς. Να χάσει το χρώμα του. Μόνο να βάλουμε. Ναι, ναι. Όποιος θέλει θα βάζει και έξτρα μες στο πιάτο του. Βγάλεις μια φωτογραφία. Με σβηστήν τη φλόγα λοιπόν. Με σβηστήν τη φλόγα. Και θα το σκεπάσεις. Θα το σκεπάσουμε όσο μετανό θέλουμε. Αν θέλουμε το βάζουμε όλο, φίλες μου. Αν θέλουμε να αφήνουμε και για ομορφιά, όποιος θέλει. Να βάλει στο πιάτο. Στο πιάτο του. Να το αφήσουμε κανένα δεκάλεπτο να κρυώσει λίγο. Ναι, μέχρι να... Για να το απολαύσουμε έτσι ωραία, να μην μας καίει. Βέβαια. Ωραίο, να. Άτι. Πάντως άνοιξε η όρεξη μου μένα. Πάντα που άνει. Με τις ωραία φαγητά, ποιο είναι η όρεξη του. Πέ μου. Υπέροχο το φαγητό μας φίλοι και φίλες. Άτε ακόμα λίγο μαϊτανό. Φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε το. Γράψτε μας τα σχόλια σας. Δώστε like στο βίντεο για να το βρίσκετε εύκολα. Κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν την κάνατε ήδη και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.